Κάνω το αληθινό. Είδες, ταμάμ. Καφέ, καφέ. Πώς το πέτυχες. Το πέτυχα. Το έκανα αληθινό. Έτσι δεν είναι το σύνθημα. Έτσι λέει το μότο του Μίλκο. Το μότο. Εμείς θα το κάνουμε αληθινό. Συνάδελφο. Πάντως όχι γκρίζο, γιατί εμείς οι δύο σε περιστοιχίζουμε. Δεν θα πάει στο διάλογο. Σαν τους δύο ληστές. Το χρώμα του γκρίζου είναι αυτό το οποίο χαρακτηρίζει σαν χρώμα της εμφανίσης εθνικής εδώ στην Κίνα. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Σωστό. Αν εξαιρέσουμε το φανταχτερό της πρεμιέρας με το Μαυροβούνιο. Ναι, είναι λίγο γκρίζες ζώνες, είναι λίγο κόκκινες γραμμές, είναι λίγο το οριακόν του πράγματος και είναι και... Δεν ξέρω, εγώ έκανα μια ερώτηση και ήσασταν και δύο αυτοίκοι μάρτυρες στο Σκουρτόπουλο, αν παίζει και η προετοιμασία ως ασκήσεις επιχάρτου σε καταστάσεις ρίσκου. Δηλαδή, στο 35, στο 36 το μάτς είναι ηχητή κάνουμε. Ναι. Πρέπει να αρχίσουμε να σου φτάσουμε καμπούλικια. Μπράβο, καμπούλικια. Καμπούλιδες Ινδιάνοι. Είναι λίγο... Αλλά να πεις, μακάρι να μην φτάσουμε εκεί. Εάν το μάτς συνεχίσει το 35, κάτι θα έχουμε κάνει καλά στα πρώτα 35 λεπτά. Σωστό. Κοίταξε, τέτοιο μάτς κερδίζεται με καμπούλικια. Κερδίζεται καταθέτοντας την ταυτότητά σου στο γήπεδο. Δηλαδή η εθνική θα κερδίσει αν φάει 65. Σωστή. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν μπορεί να πάρει το μάτς. Άλλα Νέα Ζηλανδία 107. Να ξέρω, επειδή είμαι. Πώς το είπες χθες ο Σκουδής που μας έλειψε. Το 65 που είπες. Έτσι δεν είπες. Ένα Σκουδής μας έλειψε. Λοιπόν, ίσως είναι η άχρηστη πληροφορία της ημέρας. Η Τσεχοσλοβακία, η Ρουφιάνα, η Τσεχία. Αλλά ως κληρονόμος της παλαιά ποτέ κρατεάς Τσεχοσλοβακίας μας ξαναβάζει σε τέτοια διαδικασία. Μας έβαλε το 91 στη Ρώμη. Στη Ρώμη με τον Σβόμποντα, ναι. Διότι μας ανάγκασε να πάμε την άλλη μέρα και να κυνηγάμε κάτι το οποίο εκ των πραγμάτων ήταν δύσκολο. Ένα συν 19 με τους Γάλλους. Πόσο τους νικήσαμε τους Γάλλους, ήταν ανέφερε. 6. 12. 12. Δηλαδή ξεκίνησε ξανά το 12. Ξαναπέζει ένα 12. Ήταν και δύο νούμερο. Ναι, ναι. Δηλαδή νικήσαμε με 12, θέλαμε με 19. 12, αλλά δεν περάσαμε. Δεν περάσαμε. Και μείναμε πέμπτη. Είναι παγίδα αυτό το κυνήγι. Και τους νικήσαμε μετά στο δεύτερο γύρο. Ναι. Είναι παγίδα το κυνήγι του 12. Σωστά. Δηλαδή ο μόνος τρόπος είναι να παίξει το παιχνίδι σου και που σε βγάλει. Σωστό. Ελπίζω ότι. Να το πω γιατί δεν είναι δική μου ιδέα. Ο Χρήστος Ρομπόλης, ο συνάδελφος μου, το υπενθύμησε. Άρα θα πρέπει η τεχνογνωσία του Γιαννούλη του Λαρετζάκη να ληφθεί πολύ σοβαρά υπόψη, διότι πάλι απέναντι σε Τσέχους ήταν παρόν στη μεγάλη ανατροπή 14 Μαρτίου του 2018 στο τελευταίο βήμα ΤΣΑΕΚ προς το Final Four. Η ΑΕΚ είχε χάσει 10 στο ΑΚΑ, 98-88, νίξε με το αστροπελέκι του Πάντερ στη λήξη. Με τα 7 στα 8 τρίποντα του Λάρη. 93-82, ο Λαρετζάκης ήταν ο καλύτερος παίκτης της ΑΕΚ και η ΑΕΚ έκανε με 8. Απέναντι σε μια ομάδα που είχε 4 παίκτες. Ναι, μετρήσαμε. 4 που είναι στο rotation. Όχι. Ναι, 6 παίκτες της Νίπρου και είναι παρόντες. Υπερθεματίζω. Αρχές της φετινής χρονιάς, πάλι στην Τσεχία, η ΑΕΚ νίκησε στη δεύτερη παράταση την Νίμπουργκ με 7 στα 8 τρίποντα του Λαρετζάκη. Σωστό. Σωστό. Λοιπόν, άρα... Για να στεφθεί με επιτυχία. Είναι τσεχοκτόνος. Τσεχοκτόνος ο Λαρετζάκης. Για να στεφθεί με επιτυχία αυτή η προσπάθεια για το κάντο αληθινό που λέγεται ο Μίλκο, πρέπει να αλλάξουν και κάποια πράγματα τακτικά αύριο. Ναι, και τουλάχιστον σωστά. Φάνηκε και από τις δηλώσεις του Σκουρτόπουλου ότι θα δούμε ενδεχομένως και διαφορετικά σχήματα για την πρώτη πεντάδα. Δηλαδή, μίλησε για παραλλαγές, ευθέως. Ναι, πιθανά να δούμε δύο γκάρ. Στην πρώτη πεντάδα, Σλούκα, Καλάθι. Εγώ δεν κατάλαβα τέτοιο πράγμα πάντως. Ναι. Αντίθετα, κατάλαβα ότι η προετοιμασία είναι προσανατολισμένη στην επανέβρεση της αυτοπεποίθησης, της χαμένης σιγουριάς. Αυτό ναι, εντάξει. Παρά σε πινελιές τακτικής. Και ένα άστοχο σχόλιο του Θανάση, του Σκουρτόπουλου, σε ό,τι αφορά τους γκάρ και το πόσο δυνατοί είμαστε σε αυτή τη θέση, όταν ρωτήθηκε αν τυχόν μπορεί να αλλάξει κάπως η δομή της πεντάδας μας. Ας πούμε ότι ο καθένας έχει δικαίωμα να κάνει μια άστοχη δήλωση. Εντάξει, νομίζω ότι εννοούσε και ότι. Που είπε, πείτε μου, ποια είναι τα 4 γκάρ που έχουμε. Ναι, δεν το λες αυτό. Νομίζω ότι εννοούσε όμως και αυτός ότι είναι χτυπημένος ο Σλούκας. Ναι, ναι. Δεν είναι 100% okay, ο Σλούκας. Μα γι' αυτό λέω. Εντάξει, οπότε δεν έχουμε 4 γκάρ. Ας μην βάλουμε κι άλλο νερό στο μήλο ούτως ή άλλως τη πολύ σφοδρή και άδικη. Σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό κριτική που δέχεται ο προπονητής. Πάντως, εγώ βλέπω και το ενδεχόμενο να χρησιμοποιηθεί ο Αντετοκούμπο στη θέση του εξολοθρευτή του Σατοράνσκι, με την έννοια ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να με τα μεγάλα του χέρια να κρύψει το οπτικό πεδίο. Να παίξει άσο στην άμυνα και πεντάρει στην επίθεση. Σωστά. Και κάτι άλλο στην επίθεση. Πάντα παίζει καλά ο Σατοράνσκι απέναντι στο Γιάννη. Ναι. Το λέω με την σιγουριά αυτού που βλέπει όλους τους αγώνες των Bucks. Βέβαια, έκανε ένα triple double ο Σατοράνσκι και απέναντι στο Μιλγουόκι, αλλά δεν έπαιζε ο Γιάννης εκείνο το μάτς. Το είπε ο ίδιος ο Τσέχος. Ναι, αλλά
Αν ο Γιάννης είναι ο μοναδικός που με το ύψος του, τα μεγάλα του χέρια και τα deflection που μπορεί να κάνει, να κόψει το οπτικό πεδίο του Σατοράνσκι στις πάσες, στα περάσματα και αν εξωτερώσει το Σατοράνσκι, αυτή η ομάδα της Τσεχίας νομίζω είναι piece of cake για να την κερδίσουμε. Ούτε αυτό το πολύ πιστεύω. Ότι θα επιστρατευτεί ο Γιάννης σε τέτοιο πράγμα. Καταρχήν για να γλιτώσει λίγη φθορά, διότι χρειάζεται κάθε εκμάδα δυνάμεων στην επίθεση. Αν η Τσεχία απενεργοποιήσει το Σατοράνσκι, δεν νομίζω ότι μας χρειάζεται ο Αντετοκούμπο για να την κερδίσουμε. Δεν θα το κάνει με τον Αντετοκούμπο. Θα το κάνει με τον Καλάθι. Ναι. Και είναι η ώρα του Καλάθι γενικά. Αυτός είναι ο απόν της ομάδας. Πρέπει να πάρεις πράγματα από τον Καλάθι οπωσδήποτε. Και του ταιριάζει και του Καλάθι μια χαρά. Περισσότερο από τη δημιουργία όμως. Ίδιο κορμί, είναι καλός αμυντικός. Και από τη δημιουργία του αλλά και από την εκτέλεσή του. Και η συνεργασία, δηλαδή όλος ο κόσμος είχε εκστασιαστεί στα φιλικά μάτς, η συνεργασία, στα backdoor. Κάτι που δεν το έχουμε δει ακόμα. Τα τρεξίματα στο ανοιχτό γήπεδο. Τα τρεξίματα στο ανοιχτό γήπεδο, τις άμυνες του, το ρυθμό που θα δώσει. Είναι αρκετά πράγματα. Δηλαδή, και όντως, αυτό που είπε ο Σκουρτόπουλος και σε ό,τι αφορά τη βελτίωση, δεν είναι εκ των όνων κάνευ. Ότι πρέπει να βελτιώσουμε τις επιλογές. Αν όχι τις επιλογές μας, γιατί αρκετά τα σουτ που χάνονται είναι καλά, τουλάχιστον τον τρόπο με τον οποίο εκτελούμε και την αποτελεσματικότητα. Να χαθεί ο δισταγμός. Και στα επιθετικά rebound επίσης, δηλαδή, που είναι μια. Πάντως, πέρα από όλες αυτές τις τακτικές λεπτομέρειες, αυτά τα μάτς είναι μάτς προσωπικότητων και εγωισμού. Δεν νομίζω ότι κανένας από τους παίκτες μας που είναι παίκτες πρωτοκλασάτη σε όλα τα επίπεδα θέλει να φύγει με κατεβασμένο το κεφάλι από την Κίνα και με τη ρετσινιά μιας ακόμη επιτυχίας. Δεδομένου ότι οι δύο μαθουσάλες εντός εισαγωγικών της εθνικής ομάδας, ο Πρίντεζης και ο Μουρούσης, ουσιαστικά αν η Ελλάδα μείνει έξω από αυτή την πρώτη οκτάδα, είναι πιθανό να γραφτεί και εδώ το κύκνιο άσμα του στην εθνική ομάδα. Θα πρέπει μετά να τρέχουμε στα προελπιακά, που δεν είναι. Αν πει, εντάξει, για να προκριθεί απευθεία στο Τόκιο, πρέπει να μπει στο βάθρο. Στις δύο να ανέβει στο βάθρο. Ευρωπαϊκές ομάδες, ναι. Πάντως, έλεγε συνεχώς ο Σκουρτόπουλος ότι ο Σατοράνσκι είναι όλη η Τσεχία. Δεν το είπαμε αυτά τα λόγια, αλλά αυτό εννοούσε. Έδωσε παραδείγματα άλλων παικτών. Ότι ας πούμε ο Μπάλβιν που κάνει σπουδαία τουρνά. Εξαρτάται 95%. 99% είπε. Είναι σωστό. Δεν έχει δικό του παιχνίδι ο Μπάλβιν. Είναι ετερόφωτος. Δεν είναι ο Βασιλή, ας πούμε. Μα ο Μπάλβιν δεν είχε ομάδα μέχρι πριν από ένα μήνα και. Δεν πάβει να είναι ο αναπληρωματικός του Γουάιλ στην Γκραν Κανάρια. Και γενικά η Τσεχία, αν του μετρήσουμε ως ανάστημα ατομικά. Δεν έχουν σχέση με αυτό. Όχι, παιδί μου, εντάξει. Εγώ λέω πάντα ότι. Εραστεχνικά κάτι ακούγεται αυτό. Μπράβο. Αυτό που λέω, που επίσης εγώ το χρησιμοποιώ πολύ συχνά, είναι εξίσου εραστεχνικό. Το ίδιο πες μου πέντε παίκτες της Τσεχίας. Ναι, αυτό. Δεν το έχω. Μπράβο, και εγώ δεν το έχω. Δηλαδή, αν σου έλεγα πρωτού αρχίσει το τουρνά, μεγάλε, πες μου πέντε παίκτες της Τσεχίας. Στον τρίτο θα ζοριζόσουν. Δεν είναι όμως. Εμένα μου άρεσε. Τους είδα. Όχι, είναι καλή ομάδα. Είναι καλή ομάδα. Έχουν ρόλους, έχουν spacing πολύ καλό. Έχουν καλές επιλογές και παίζουν πια με τρομερή αυτοπεποίθηση. Δηλαδή έχουν ρίξει, νίξαν άνετα τους Τούρκους που είχαν στριμώξει στα σκηνιά τους Αμερικάνους, έριξαν 30 στους Βραζιλιάνους και έρχονται με τρομερή αυτοπεποίθηση και με το συν 12 πρίκα. Μου έκανε εντύπωση στο τελευταίο δίλεπτο του αγώνα. Το τελευταίο δίλεπτο του αγώνα με τη Βραζιλία. Ο προπονητής τους έβαλε τα δεύτερα. Δεν κυνήγησε τη διαφορά μέχρι να την ξεκυλώσει όσο γίνεται περισσότερο. Χτύπησε και ο Σιλ που δεν αυτό μπορεί να σημαίνει δύο τινά. Είτε έχει τόση εμπιστοσύνη στην ομάδα του ώστε αποκλείει την πιθανότητα να χάσει από την Ελλάδα και με διψήφιο νούμερο, είτε δεν τα είχα μελετήσει. Φαίνεται απίθανο. Αχίλιος πτέρνα του πάντως. Πτέρνα της πάντως είναι οι Βολές, που είναι από τις πιο άστοχες ομάδες του τουρνουά και είναι σίγουρα από τις πιο εύστοχες, αν όχι οι πιο εύστοχοι, έξω από τα 6,75. Γιατί δημιουργεί τις προϋποθέσεις γι' αυτό. Βέβαια και οι δικοί μας δημιουργούν καλά τις προϋποθέσεις, αλλά τα σουτ πάνε τούβλα. Ο Σατοράνσκι έχει βελτιωθεί σε όλα. Είναι εκπληκτικό αυτό. Είναι άλλος άνθρωπος από αυτόν που έπαιζε πριν από δύο χρόνια στην Ευρώπη. Εγώ δεν ξέρω. Νομίζω ότι σε τέτοιες περιπτώσεις πάντοτε. Είναι χαζομάρα αυτό, εγώ βγάζω σπυράκι όταν τα ακούω, που λέμε υπογράφουμε ποιος το θέλει περισσότερο. Δεν τίθεται τέτοιο ζήτημα. Δηλαδή δεν υπάρχει βάρος μεγαλύτερο στη μια πλευρά στην άλλη. Και δύο, το θέλουν πάρα πολύ, αλλά νομίζω ότι περισσότερο από τα αγωνιστικά ζητήματα θα μετρήσουν εκείνα στα οποία δυστυχώς τα τελευταία 10 χρόνια στην κόψη του ξεραφείου η ομάδα υστέρησε. Δηλαδή τα πνευματικά, πόσο δυνατή πνευματικά. Θα μπει στο μάτι. Δηλαδή, εδώ μπαίνει και τον καριδώνει τον άλλον. Ναι, τον πιάνει και τον μπράβο έτσι. Ναι. Βέβαια, πρόπερση στο μάτι με τη Λιθουανία ξαφνικά εμφανίστηκε.
Με το μαχαίρι στα δόντια η ομάδα. Ναι. Δηλαδή ήταν η εξαίρεση. Είναι η εξαίρεση που επιβεβαίνει τον κανόνα. Και μόνο αυτό. Αυτό και λίγο το, και το Βέλγιο. Μια τέτοιου εμφάνιση θέλουμε να δούμε. Μια τέτοιου εμφάνιση σε 1,5 παιχνίδι ή ένα παιχνίδι και τρία τέταρτα. Γιατί αν θυμάσαι και με τη Ρωσία, το ίδιο μάτς είχαμε κάνει. Με τη Ρωσία μια χαρά παίξαμε. Και πιο πριν είχαμε παίξει ένα παιχνίδι χωρίς αύριο με την Πολωνία και πάλι μια χαρά ήταν η ομάδα. Ναι. Και φέτος με τη Νέα Ζηλανδία ήταν μάτς αποκλεισμού. Και πάλι μπορεί να μην ήταν σπουδαία η απόδοση, αλλά το πήρε το μάτς χωρίς να δώσει δικαιώματα. Θέλω να πω ότι έχουμε συνηθίσει έτσι από. Ίσως είναι καλό ότι να παίζουμε ένα δεύτερο τελικό. Αλλά άμα το μετρήσει τα νοκάουτ τη τελευταία τριετία, ας πούμε, το, και πιο πριν με το Βέλγιο, δεν είναι κακό το δείγμα τελικά. Απέναντι έχει η εθνική μας έναν αντίπαλο που μπορεί να είναι. Ομάδα-ομάδα, αλλά εδώ που τα λέμε ποιοτικά δεν μπορεί να συγκριθεί με τη δική μας. Σύμφωνα. Ένας προς έναν. Το pound for pound. Το μείον 11 με το οποίο ξεκινάς, αυτό το handicap των 11 πόντων, σίγουρα φέρνει μεγάλο βάρος. Νομίζω ότι όλοι συμφωνούν και στην Εθνική ότι το πρώτο ζητούμενο είναι ένα καλό ξεκίνημα. Εάν στο 5ο λεπτό το σκόρ είναι 14-4, δεν θα είχα δει πρόκληση. Όπως λέω και στο ημίχρονο να είναι η χείτο μάτς και στο 30 να είναι ένα δύο πόντα. Αλλά προφανώς, ας πούμε, αν μπουν θεμέλια από νωρίς, θα αρχίσουν να το νιώθουν οι άλλοι το μείον. Δεν το υπάρχει, δεν το νιώθουν οι δικοί μας. Δεν υπάρχει σε αυτό δοκιμασμένη βάσανος. Δηλαδή, τι θέλω να πω, ότι ακόμα και στο 37 να είναι η χείτο μάτς, βάζει δύο τρίποτα εσύ, χάνουν δύο τρίποτα αυτοί, κάνει κανέναν ευνηδιασμό, σου καρφώνει την μπάλα στη μούρη και γίνεται ροντέο. Στην καρφώνουν αυτοί και γίνεται ροντέο το μάτς. Το πάμε το στοιχηματάκι πάντως για το Κούμπο και το Σαδωράσκι. Ναι, και τα δύο γκάρ. Δεν αμφισβητώ τις, όχι. Τη διέστησή σου. ούτε τις πηγές. Όχι, όχι. Έτσι και να κάνουμε και λίγο χωρατό. Μακάρι. Δύο γκάρτ βλέπεις και τον Αντετοκούμπο πάνω στο Σαδωράνσκι. Ναι. Εγώ πιστεύω θα ξεκινήσει το ίδιο σχήμα. Το μακρύ, το βαρύ, με τον Σλούκα έκτο. Και ότι ο κύριος Καλάθης θα αναλάβει τον Σαδωράνσκι, διότι θα τον δείξει ο προπονητής. Σειρά σου. Ναι. Λοιπόν. Εκτός των άλλων, είναι ένα σπουδαίο αμυντικό πάνω στην μπάλα που ταιριάζει και ως κορμί με τον Τσέχο. Και, εν πάση περιπτώσει, δεν μπορεί η Εθνική χωρίς τον Καλάθη. Μα κανείς δεν αφισβητεί τις δυνατότητες του. Μέχρι στιγμής απλά δεν έχει κάνει αυτό το show-up που λένε και οι Αμερικανοί. Ωραία, αυτό. Put up or shut up. Ήγκη και είναι η ώρα. Έτσι. Τα πάμε όλα. Κάνε το αληθινό και κάνε το όμορφο. Για την γλυκό. Κάνε το ωραίο. Κάνε το γλυκό. Κάνε το γλυκό. Έτσι. Να γλυκαθούμε και αύριο το βραδάκι. Να γελάμε και να είμαστε με τη βάλτσα για Σανγκάι. Get it.